μαθήματα πολλά θα στείλουμε τώρα σε εσάς. Κι ας είμαστε μικροί, πρέπει καμιά φορά να μας ακούτε κι εμάς. Μάθαμε αρκετά στη δραστηριότητα αυτή που επιλέξατε για μας τα παιδιά. Κι αν νομίζετε ότι δεν μας πρόσφερε πολλά, να ζητήσετε από την καραμπέλα πίσω τα λεφτά. Πάμε όλοι μαζί λοιπόν, να ξεκινήσουμε ένα ταξίδι μικρό στο παρελθόν, για να δείξουμε σε εσάς τι μαθήματα έδωσε το θωρακίζομαι, παίζοντας σε όλους εμάς. Πάμε όλοι μαζί λοιπόν, να ξεκινήσουμε ένα ταξίδι μικρό στο παρελθόν, για να δείξουμε σε εσάς τι μαθήματα έδωσε το θωρακίζομαι, παίζοντας σε όλους εμάς. Σε όλους εμάς. Πάμε όλοι μαζί λοιπόν, να ξεκινήσουμε ένα ταξίδι μικρό στο παρελθόν, για να δείξουμε σε εσάς τι μαθήματα έδωσε το θωρακίζομαι, παίζοντας σε όλους εμάς. Σε όλους εμάς.